με ένα κοτόπουλο που θα έχει μέσα Κιμά. κυρίως πιάτο των ελληνικών ευχαριστειών. Τύπου Thanksgiving μάλλον. Το Halloween. Όχι, δεν χειρότερο. Κι άλλη λύση. Άσπρισε. Πολύ βάση. Και να θυμίσει Τσιμέντο φτιάχνει. κάτι ιδιαίτερο. Τι είναι λίγο τα Τι είναι αυτό, δεν το άκουσα. Το πιάτο θα έχει ακνή. Δεν ξέρω γιατί. Μέσα έπρεπε. Το πιάνει. Έριξα το κρασάκι μας και θα γίνει μεθυσμένο. Είναι τόσο ωραίο κρασί που θα τρελαθούν όλοι. Μπορεί να μεθύσουν πριν το φάνε. Από το φράουλο. Βάλαμε και την τοματούρα μας. Θα ρίξω και τα δαμάσκηνα. Ρίχτε όλα, εσύ το πιάνω μέσα. Ρίχτε, πες και εσύ. Το αρνί θα το ήθελα αντικριστό. Τι λες, Βο? Σημαίνει ότι είναι πλευρά αργού.